Ποια ιστορία λες στον εαυτό σου, αυτή που ζεις ή αυτή που θα ήθελες να ζεις? Νιώθεις ότι η καθημερινότητά σου απέχει πολύ από αυτό που θα ήθελες να είναι? Ψάχνεις τρόπους για να τη βελτιώσεις, να την αλλάξεις? Είμαι η Ζήνα Σιδερίδου, Life και Business Coach και έχω δημιουργήσει το Life Makeover. Ένα πρόγραμμα που υποστηρίζει γυναίκες να αλλάξουν αποτελεσματικά την καθημερινότητά τους και να πετύχουν τους στόχους τους χωρίς άγχος, χωρίς αναπληκτικότητα και χωρίς ενοχές. Στο δικό σου life makeover δεν θα είσαι μόνη. Θα δουλέψουμε μαζί. Θα σε βοηθήσω να θυμηθείς ποια πραγματικά είσαι και μαζί θα εντοπίσουμε όλα όσα σε κρατάνε πίσω. Έπειτα θα δούμε πού θέλεις να πας, πώς θέλεις να διαχειρίζεσαι τις καταστάσεις, τον χρόνο, τα όρια, τη σχέση σου. Στόχος μας είναι να χαράξουμε τη δική σου μοναδική διαδρομή που μεθοδικά και αποτελεσματικά θα σε οδηγήσει από τη ζωή που ζεις σήμερα σε αυτήν που θα ήθελες να ζεις. Αν νιώθεις ότι έφτασε η ώρα για την αλλαγή, προγραμμάτισε τη δωρεάν συνάντηση μαζί μου και έλα να δούμε πώς θα κάνουμε μαζί το δικό σου life makeover. Σε περιμένω.